Πού το βάλες, παιδάκι μου? Πήγαινε στο μπαλάκι. Ρε, εκεί πήγε το μπαλάκι. Βάζει κεφάλες μέσα. Μα είναι και χαζή. Πιάσε τ' άλλο. Εγώ περπατάω να διαμολύσω το πόδι. Ωραία, και που το πιάσες τι κατάλαβες? Παίζει. Δεν ξέρω για σένα, αλλά και που σκεδάζει. Πώς να πετάξω να μην με κάνει τα πόδια μου?